Σταμπή. Ποιος είναι, η Άντζελα είναι. Νόμιζα, παιδιά, είναι Μορτίσια Άντζελα. Και έχω να σου πω πάντως ότι αποθεώθηκε κυριολεκτικά. Παιδιά, είναι επόμενο να αποθεωθεί και από το φόβο του ο άλλος θα την αποθεώσει. Είναι πολύ γκόστο. Θα τα πάρουμε τα πράγματα ένα-ένα. Ναι. Το πρόσωπο δεν είναι λίγο υπερβολικό. Όχι, το πρόσωπο είναι αυτό εδώ πέρα που ανεβαίνει πάνω στο στίχο σαν την αράχνη. Γιατί το κάνει αυτό. Παιδιά, νομίζω ότι η υπερβολή είναι κακή οπουδήποτε. Νομίζω ότι είναι λίγο παραπάνω νέα από ό,τι η δισκογραφία της ορίζει. Όχι, απλά εγώ πιστεύω ότι γυαλίζει πολύ το πρόσωπο. Μήπως έχει βάλει παραπάνω κρέμες και δεν... Το πρόσωπο έχει μια ελαστικότητα, ας πούμε, και κάποια πράγματα. Έχει μια ελαστικότητα. Αν αυτή την ελαστικότητα τη φτάσει στο όριό της, αυτό γυαλίζει γιατί σου λέει βοήθεια. Όχι, παιδιά, γιατί το έκανα αυτό, γιατί βάφτηκε έτσι. Για το πρόσωπο δεν διαφωνώ, αλλά το ρούχο. Αυτό φοβόμαστε, Κατερίνα μου, ότι δεν διαφωνεί για το πρόσωπο. Όχι, σε αυτά που λέτε εσείς. Αν νομίζω ότι σ' αρέσει. Όχι, παιδιά, δεν μου αρέσει και μπλε σκιά απαγορευτική. Αλλά το ρούχο και ειδικά πώς θα ήταν πάνω στη σκηνή, δεν είναι άσχημο, δεν είναι κακό αυτό που βλέπουμε. Είναι εντυπωσιακό. Εντάξει, εγώ νομίζω ότι είναι με όλη την αγάπη και το σεβασμό, γιατί είναι ένας μύθος, ότι είναι σχεδόν τρομακτική. Και επειδή ήταν και βράδυ συναυλία, σκέψου μεσημέρι να έβγαινε και να... Λέει, το μεσημέρι πήγε και έκανε πρόβα. Δύο δεν πάθαν καρδιακή. Κοίτα, εμένα μου αρέσει που έχει ένα κόνσεπτ όλη η εμφάνιση. Είναι μαύρο, είναι dark, είναι goth. Το πρόσωπο είναι ένα άλλο πράγμα, από ένα άλλο παραμύθι. Είναι λαϊκή τραγουδίστρια, δεν μπορεί να βγαίνει dark και goth. Γιατί μία φορά στην κάνει την αλλαγή. Γιατί τραγούδισε, δεν μπορεί να βγει με αυτό το look. Και εντάξει, πιστεύω ότι το αναλύσαμε πάρα πολύ. Είναι μονόδρομος, τσιρκολίκι. Ζάπινγκ.